Τι σε κάνει ο μπαμπάς? Τι σε κάνει ο μπαμπάς? Τι σε κάνει ο μπαμπάς? Σε τραβάει βίντεο. Βίντεο. Για κάνε. Κάνε. Όχι, πού πας? Βίντεο σε τραβάει ο μπαμπάς. Βίντεο σε τραβάει. Μαουλού. Μαουλού. Κλαίμε. Γιατί κλαις? Γιατί κλαις? Τι? Ποδαράκι. Τι σε κάνει ο παπάς το ποδαράκι? Σ' αρέσει? Τι πάλι θα κλάσει? Κάνει πρut. Πού πας? Σήκωσέ μας. Εκεί. Αυτό έχει. Όχι. Άντε, φτάνει τόσο. Να πάθω να φας τώρα. Πρέπει να φας. Άντε, κάνε γεια.